ξεχνάμε. Και το κομμάτι του από τη Λαμία, το κομμάτι του Μουκού δηλαδή. Ένα τυφλό κομμάτι θα δώσουν κάποια στιγμή. Ένα τυφλό κομμάτι. Είναι σαν να έχει ένα άνθρωπο να μην έχει φάει και πόδι. Το να ζει ο άνθρωπο και να μην έχει ένα δάχτυλο στο πόδι στο χέρι μπορεί να ζήσει. Αλλά το να μην έχει το κεφάλι σου δεν μπορεί να ζήσει. Έτσι είμαστε και εμεί. Θέλαμε μια πρόταση στη Ιρλανδία να ζήσει. Δυστυχώ δεν είναι. Έχουμε ένα πρόβλημα όπως ξέρετε με τα τρένα, τα οποία είναι αυτά τα τρένα, θα γίνει ηλεκτροκίνηση και θα γίνει ηλεκτροκίνηση. Τώρα λέμε μέσα στο 17 ίσως ξεκινήσει. Μακάρι να ξεκινήσει. Ένα πρόβλημα που πάει να δημιουργηθεί σε έναν βαθμό είναι, ενώ όλοι οι υπουργοί τουρισμού, ανάπτυξης λένε ότι δεν θα πάει σε τουριστικές περιοχές οι πρόσφυγες, κάθε φορά που γίνεται κάτι από εμάς συγκεκριμένα, τα μητώνα. Ποδηλάτων, μηχανών, αυτοκινήτων, αναρκετών, όλα θέλουν να γίνουν στα μετέωρα. Πιστεύω ότι και οι πρόσφυγες στα μετέωρα, για να φανεί ότι κάτι υπάρχει. Περιζήτητο μέρος. Περιζήτητο μέρος. Θεωρώ ότι συμβάλλουμε όχι μόνο στην οικονομία της περιοχής μας εδώ που ζούμε από τον τουρισμό, αλλά και στην ελληνική οικονομία. Όταν θα έρθει ο άλλος στα μετέωρα, ξεκινάει ο άλλος από τη Ρωσία και έρχεται στα μετέωρα, αφήνει και στην Ελλάδα το αστυνομικό κράτος. Εάν στην είσοδο της πόλης φτιάξουμε 2.000 κόσμο, δεν είμαστε ρατσιστές ή δεν θέλουμε να αυτό συμβάσει να πάνε δίπλα. Ισχύει αυτό. Θα γίνει. Ενώ για αυτό που δεν ξέρω αν θα γίνει, δεν θα γίνει. Αναφέρω κάτι γιατί κυκλοφόρησε ότι κάποια μικρή εταιρεία, ο οποίος ταιριάζει να είναι από εδώ ο Συνάρης ο Χρήστος, είχε κάποια πρόβλημα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, φτιάξαμε ένα μικρό και θέλω να φτιάξουν ένα οικισμό εδώ στην είσοδο της πόλης με κάποιους εκατοντάδες κόσμου. Αυτοί πίσω στην Ευρωπαϊκή. Τότε θα καταστρέψουν μια περιοχή ή θα δημιουργήσουν ένα τεράστιο πρόβλημα, θα τους πράσει την περιοχή. Αυτά πρέπει να αποφευχθούν. Βέβαια, κατά καιρούς έχει πει ο Υπουργός ότι δεν θα πάνε στα τουριστικά μέρη. Αυτά είναι μόνο στα λόγια, πιστεύω. Να μην σας αναφέρω άλλα πράγματα τώρα ότι φτάσαμε στο καλοκαίρι. Είχαμε τα πιτάμινα αυτά από το κοινωνικό, το ΑΕΠ, μέσω ΑΕΠ. Υπόθηκε ότι τα πιτάμινα θα τα κάναμε 8 ή 6. Δυστυχώς δεν έγινε τίποτα εδώ. Δεν υπάρχει τίποτα στον ορίζοντα. Ο Δήμος έχει 70 χιλιά. Εργατικό προσωπικό. Στο Δήμο, να σας πω, υπάρχει ένας μόνιμος Δήμος. Δεν μας αφήνει όμως και το δικαίωμα να κάνω την εκλογή να πάρω τον Κώστα ή τον Γιάννη που οδηγώ, αφού εγώ θα έχω την ευθύνη. Έτσι αλλιώς από το έσοδα του Δήμου θα πληρωθεί, αλλά θα έχω και την ευθύνη ότι πήρα τον Κώστα ή τον Γιάννη. Υπάρχει σε αυτό ένα χρόνιο πρόβλημα που ταλανίζει τους Δήμους όμως, γιατί όσοι υπάρχουν μέσα στα γραφεία, μπορεί να μην είναι λίγοι υπάλληλοι, αλλά με το κομπιούτερ, με τα καινούργια συστήματα, πιστεύω ότι ανταποκρίνονται στις δυνατότητες. Αλλά το πρόβλημα που υπάρχει είναι στο εργατικό προσωπικό. Ο οδηγός δηλαδή είναι τεράστιο. Χειριστέ. Εντάξει, όταν λέμε οδηγός, νομίζω ότι είναι και μηχανημάτων. Να ανοίξεις σε χωριά τώρα που έχουν μείνει, σε κάθε χωριά έχουν μείνει 5 άτομα να έχουν μείνει και οι 5 αυτοί θέλουν κάποια μονάδα. Ζώο. Θέλουν να έχουν πρόσβαση. Άμα δεν μπορείς να στείλεις μια μπουλντόζα, ένα γκρέντερ, ένα φορτωτή, κάτι να τους κάνεις, τι άλλο σου θέλουν οι δημαρχοί, τι άλλο τι θέλουν την